Ας σας κάνω ένα νουμεράκι τώρα. Ένα νούμερο που έχει τίτλο «Ο παπουτσωμένος λόγος». Ντριν! Ντριν! Ποιος είναι? Ποιος είναι? Εμπρός. Ναι, μυρίζει, γιατί? Ποιος είναι, ρε? Έλα, ρε, Βαγγέλη. Δεν σ' ακούω, ρε, Βάγκο. Τράβα τα αριστερό κορδόνι λίγο. Από το Αντίτας τηλεφωνάς. Έλα, είναι λίγο καλύτερα. Τι να κάνω, ρε, Βαγγέλη? Έχει μπόχα, ναι. Έχουμε μαζευτεί με τα παιδιά, λέμε μαλακίες, να περάσει η ώρα εδώ. Ναι. Όχι, ρε, Βαγγελάκη, δεν με απασχολείς. Σιγά, ρε. Όχι, ρε. Τι πάνε να πει, έχουνε πληρώσει. Δεν μπορώ να μιλήσω με ένα φίλο μου, ρε, Βαγγέλη. Επειδή πληρώσαν να μας γαμίσουν και δεν κατάλαβα. Όχι, δεν υπάρχει πρόβλημα. Πού? Έλα, ρε, μαλάκα. Σοβαρά? Τι γάμισες? Πω. Καλά, ρε, Βαγγέλη, αυτή είναι 9 χρονών, ρε. Α, είναι αδερφή σου? Άμα αδερφή σου... Όχι, άμα αδερφή σου δεν με νοιάζει, ρε, Βαγγέλη. Όχι. Δεν μου πέφτει λόγω στα οικογενειακά, στα μπω, ρε, Βάγκο. Αυτά είναι παραδοσιακά ελληνικά πράγματα, δεν με νοιάζει, ρε. Δεν πας και τη μάνα σου, τι με νοιάζει εμένα. Δεν έχουμε άλλα οικουμενικά προβλήματα. Τι? Έχω. Όχι. Είμαι χάλια, ρε, Βαγγέλη. Ναι, χώρισα. Τι χώρισα, με παράτησε δηλαδή. Μ' άφησε πάει 1,5 μήνα τώρα. Ένα βράδυ, μια άτυχη στιγμή ήταν, ρε γαμότο. Ξέρεις, την είχα ταΐσει κάτι φασόλια, λέω θα κοιμάται βαριά. Κοιμόμαστε, ξυπνάω εγώ να πάω να δω RTL το χριστιανικό που παίζει. Και ξύπνησε ξαφνικά και αυτή και με έπιασε τα πράσινα, να πούμε. Και ξεφτυλίστηκα, ξέρεις. Με παράτησε, μου λέει τραβήξου μόνος σου, μου λέει. Και τραβιάμαι από τότε, έχω γίνει λάστιχο, Βαγγέλη. Έχω πάρει και μια φουσκωτή, βέβαια. Ναι, έχω πάρει μια κουκλίτσα αμερικάνικη, φοβερό. Πολύ καλό. Ναι, ρε. Πολύ καλό. Δεν αγκυλώνει το δέρμα, φυσικό. Τύφλα να έχει το Timberland. Πολύ καλό. Electronic vagina. Τελευταία τεχνολογία. Ναι, μου τρώει μια μπαταρία τη μέρα, ρε γαμώτο. Θέλει μια αλκαλική 5 εκατοστάρικα, αλλά κάνει δουλειά. Κάνει δουλειά. Είναι. Πού? Όχι, δεν τη δίνω. Τι λέει, ρε? Όχι. Γυναίκα για μάξι δεν δανείζονται, Βαγγέλη. Ξέχασέ το, όχι. Αποκλείεται. Πού? Γιατί? Μη με νευριάζεις, ρε Βαγγελάκη, τώρα και έχω και δουλειά. Τι? Ποια εθνική συμφιλίωση, ρε Βαγγέλη? Μα πάλι τα ίδια παραμύθια μου λες. Έλα, ρε. Ναι, έχεις δίκιο. Δεν υπάρχουν διαχωριστικές γραμμές, Βαγγέλη, έχεις δίκιο. Και εγώ προχθές με τον Βαρδινογιάννη ήμουνα, ρε. Ναι, τα πίναμε με τους εφοπλιστές. Βγαίνουμε το βράδυ, μας βιάζουν κάτι φρικιά, κάτι πρεζόνια, λαχιοπόλες. Βγαίνουμε το βράδυ και τρώμε μαζί. Ναι, ο εμπειρίκος, μεγάλη εμπειρία σου λέω. Ναι. Αφού να φανταστείς, ο Βαρδινογιάννης εχθές μας κέρασε και ένα τάνκερ βενζίνη για τις Μολότοφ του χειμώνα. Ναι. Τι να σου πω, ρε Βαγγέλη? Τι να σου πω? Όχι. Τι πιάσανε, 17 Νοέμβρη? Ο υπηρεσιακός? Πώς λέγεται αυτός ο υπουργός? Δεν τον ξέρω τη μάνα του, Αυτός είναι υπουργός Φιλιππινέζα, αυτή είναι η καλύτερη. Κάνουνε δουλειά αυτοί. Και τους συνέλαβαν όχι όλους. Μόνο έναν. Πού? Κοριτσάκι? 14. Τι ήταν αυτή? Βοηθός πιστολάκι κομμότρια, καλά της κάνανε. Από εκεί πρέπει να αρχίσει, ναι. Από αυτούς που πλοφορούν τα μικρά, ναι. Ναι, γιατί συνηθίζουν μετά και πάρουν τα 45 να πούμε. Πού? Με καλούπιοι. Όχι, ρε. Τι? Καινούργια ανεκδοτάκι? Δεν με απασχολείς, όχι. Ποιος σχέζει, λέγε, ρε μαλάκα. Τι? Με πόντιους? Για λέγε. Πού πάνε? Δεν ακούω. Ναι, στο χασάπι, ναι. Και τι του λέει? Έλα, ρε μαλάκα. Τι φας? Λέγε, ναι. Μαλακία. Το ήξερα, ρε Βαγγέλη, γνωστό να πούμε. Όχι, ρε. Και μου φάγεις τόση ώρα. Όχι, δεν μπορώ να φύγω τώρα. Έχω δουλειά. Εκτός αν αφήσω κάποιο στο πόδι μου. Να αφήσω. Να πάμε. Πού θες να πάμε, Μύκονο? Θες να πάμε στη Μύκονο? Γιατί τι έχουν οι πούστιδες, ρε Βαγγέλη? Και τι θα μας κάνουν, δηλαδή? Δεν το έχεις ξανακάνει? Τι? Πονάει? Στην αρχή πονάει, ρε Βαγγέλη, μετά δεν πονάει. Δεν είναι τίποτα, αγόρι μου. Σαν να χέσεις προς τα μέσα είναι.
Ναι. Κουραδοναρόφυση που λέμε. Ναι. Έλα, Βαγγελάκη, να σε αφήσω, ρε. Να σε αφήσω από κάτω τραγουδάκι στα παιδιά.